Καλημέρα Μαρία, καλημέρα κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, είμαστε λίγο πριν τη ΔΕΣ και έχουμε σειρά υπομνημάτων από τους παραγωγικούς φορείς αλλά και από τους επιχειρηματίες. Και τώρα έχουμε ένα υπόμνημα θέσεων του ελληνικού εμπορίου, της Ελληνικής Νομοσπονδίας Εμπορίου και Επιχειρηματικότητας προς τον Πρωθυπουργό, τα συναρμόδια υπουργεία και τα πολιτικά κόμματα εν ώψη της ΔΕΣ. Είναι ένα υπόμνημα 17 σελίδων. Δίνει περιγράφει μάλλον τη δυναμική του ελληνικού εμπορίου, συνοψίζει σημαντικά στοιχεία, τονίζοντας ότι πρόκειται για 227.000 επιχειρήσεις. Εδώ, στο πλάνο μας, βλέπουμε και το περίπτερο της ναυτεμπορικής στο χώρο της Διεθνούς Έκθεσης, όπως θα είναι και φέτος. Λοιπόν, το ελληνικό εμπόριο συμβάλλει κατά 12,5% στο ΑΕΠ της χώρας. Είναι ο τζίρος του συνολικά ανέχεται στα 172,6 δισεκατομμύρια ευρώ και περίπου σχεδόν 4 στα 10 ευρώ που κυκλοφορούν στην οικονομία διακινούνται μέσα από τον κλάδο του εμπόριου. Το λιαν εμπόριο, σαν υποτομέας, είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικός, με 700.000 θέσεις εργασίας, ποιοτικές θέσεις εργασίας, 16,5% της συνολικής απασχόλησης, με σημαντική συμμετοχή και των γυναικών στην απασχόληση και με επίσης μεγάλη συνεισφορά και στο ΑΕΠ. Τι ζητούν αυτή τη στιγμή οι έμποροι, οι οποίοι πλήττονται? Πρέπει να πούμε ότι το λιανεμπόριο, οι πωλήσεις του λιανεμπορίου δεν διάγουν και τις καλύτερες ημέρες και έχουμε εξηγήσει τους λόγους, με βασικότερο την οικονομική δυσπραγία των ελληνικών οικοκυριών και των Ελλήνων συνολικά. Τι ζητούν στο υπόμνημά τους, που είναι 17 σελίδες? Ζητούν θέματα, άπτονται οι απαιτήσεις τους επιθεμάτων φορολογικών. Με πρώτο και καλύτερο, μείωση υφιστάμενων συντελεστών ΦΠΑ του μειωμένου στο 11% από 13% και του κανονικού στο 22% επί 24%. Το διατυπώνουν ευθασώς οι έμποροι αυτό. Θα δούμε τι θα ακούσει η κυβέρνηση και τι θα πει. Λοιπόν, άρα επίσης, μείωση και των δύο συντελεστών ΦΠΑ κατά δύο μονάδες, αν καταλαβαίνω καλά. Βεβαίως. Από το 13 στο 11 και από το 24 στο 22. Ακριβώς, Μαρία. Ακριβώς. Λοιπόν, και στα φορολογικά θέματα μιλούν και για επιμέρους επίσης ζητήματα που είναι πάρα πολύ σημαντικά, για μια ενιαία ρύθμιση με σταθερό επιτόκιο 3% για ληξιπρόθεσμες οφειλές προς το δημόσιο, επίσης για τον ακατάσχετο επιχειρηματικό λογαριασμό και για επιμέρους και άλλα ζητήματα που είναι πάρα πολύ σημαντικά για τα τεκμήρια διαβίωσης, για τα τεκμήρια για το φόρο πολυτελείας, που είναι σημαντικά για τους εμπόρους. Οι οικονομικά θέματα, ακρίβεια, ανατιμήσεις προϊόντων των υπηρεσιών και ενεργειακό κόστος είναι ο δεύτερος πύλωνας στον οποίο αναφέρονται. Ζητούν κρατική επιδότηση για τα θέματα που αφορούν τα ενεργειακά κόστη. Επίσης ζητούν ανάκληση της υποχρέωσης της επιστροφής επιδοτήσεων της περίοδου 22-23, που είναι ένα τεράστιο θέμα και επίσης ακόμα δεν έχει επιληθεί. Τρίτος πυλώνας των αιτημάτων τους αφορά ΕΣΠΑ, προγράμματα, αναπτυξιακή τράπεζα, ταμείο ανάκαμψης. Με επιγραμματικά ζητούν από την κυβέρνηση να επιληφθεί του θέματος των εναλλακτικών μεθόδων χρηματοδότησης πέρα από τον τραπεζικό τομέα για τους εμπόρους. Τέταρτος πυλώνας, κόκκινα δάνεια, λειτουργία και του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Πέμπτος πυλώνας, εξοδικαστικός μηχανισμός. Έκτος πυλώνας, ασφαλιστικά, συνταξιοδοτικά, εργατικά θέματα. Έβδομος πυλώνας, θεσμικά θέματα που έχουν να κάνουν με τον κατώτατο μισθό και με τον τριμερή κοινωνικό διάλογο. Όγδος πυλώνας, η ΔΥΠΑ, που έχει να κάνει επίσημα απασχόληση αλλά και δεξιότητες του ανθρώπινου εργατικού δυναμικού. Ένα το θέμα τα εργασιακά από μόνη είναι μόνος του ένας πολύ σημαντικός πυλώνας, στον οποίο αναφέρονται και για την ευέλικτη προσέλευση και το ωράριο που έχει να κάνει και με την ψηφιακή κάρτα εργασίας και τον τρόπο που όλο αυτό μπορεί να απορροφηθεί αποδοτικά από τον κόσμο, από τον επιχειρηματικό κόσμο του εμπορίου. Και για να κλείσουμε αυτό το γενική συζήτηση που έχουμε εν ώψη της ΔΕΘ, θεσμικοί φορείς ζητούν και μέτρα προστασίας και ανάπτυξης για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις στο ίδιο μήκος κλίματος. Ακριβώς. Το Βιοτεχνικό Επιμελητήριο Αθήνας και εκείνο από τη δική του πλευρά, με ένα νέο υπόμνημα, όπως και οι προηγούμενοι, ζητούν μέτρα προστασίας και ανάπτυξης με εστίαση στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Ζητούν να δοθεί έμφαση στη μεταποίηση και στη μικρομεσαία επιχειρηματικότητα. Τονίζουν τη σημασία της μικρομεσαίας επιχειρηματικότητας για την ελληνική οικονομία, στο πλαίσιο της μεγάλης συζήτησης που έχει ανοίξει και για τις εξαγορές, τις συγχωνεύσεις και την παροχή κινήτρων προς αυτή την κατεύθυνση, από τη μια πλευρά, αλλά και από την άλλη, στην
ανάγκη να υπάρχουν μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, διότι και απασχολούν πάρα πολύ κόσμο και γιατί συμμετέχουν και στο ΟΕΠ αλλά και στην οικονομική δραστηριότητα εν γέννη. Η ΤΟΒΕΑ, μεταξύ άλλων, επίσης ζητά συνεργασία των φορέων της αγοράς και του τραπεζικού συστήματος, η εξεύρεση κεφαλαίων και κίνησης και όχι μόνο αλλά και ανάπτυξης είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο. Επίσης, κάνουν λόγο για μείωση του μη μισθολογικού κόστους με περιορισμό των ασφαλιστικών εισφορών, ενεργοποίηση δόσεων για τις ασφαλιστικές αλλά και τις φορολογικές εισφορές. Να μην οφειλές. Τα επαναλάβουμε, είναι περίπου τα ίδια. Είναι περίπου τα ίδια αιτήματα. Με τον εμπορικό κόσμο. Για τον εμπορικό κόσμο. Και να πάμε τώρα στα επιμέρους επιχειρηματικά λέτα, που από ό,τι βλέπω είναι πλούσια η δισιογραφία και εντάξει, αρχές Σεπτεμβρίου δεν θα μπορούσε να είναι και διαφορετικά. Είμαστε και σε ρυθμούς ΔΕΘ, οι περισσότερες επιχειρήσεις θα έχουν και τα περίπτερά τους.